γίνει με το Χάκη? Ακόμα ασχολείται με τον Daisy? Την πέφτει στην Τζο. Ο Κονίλο. Ανέβηκε ήδη είναι το LOL μαζί. Yeah, μαναβική, let's go. Αλλά μπες κόλ με Χάκη με το πείσμα. Εντάξει, εγώ παιδιά, πώς το βλέπετε αυτό με την Τζάνα, σαν τη συμπαθείτε σαν κοπέλα γενικά? Για να δούμε τον Daisy τι λέει. Για πες τώρα, μη λατρικά, τι έχεις γράψει, θέλω να ακούσω. Τίποτα, εγώ δεν γράφω, εγώ μόνο τα λέω. Μαλάκα, το τελείωσε. Το τελείωσε όλο σε ένα stream. Και Argork επικό εδώ πέρα με Georgina και Alpha Strong. Για πες. Έλα τον ακούσουμε παιδιά, ελάτε να ακούσουμε λίγο τι... Δεν ήξερα τι το έχει ανεβάσει ήδη SoundCloud. Για πες τώρα, μη λατρικά, τι έχεις γράψει, θέλω να ακούσω. Τίποτα, εγώ δεν γράφω, εγώ μόνο τα λέω. God damn, στο chat δεν τα λες, στο chat δεν τα λες. Όχι, δεν τα λέω. Οκ, Τσαβίκο. Με Τζοάννα. Εντάξει, Τσαβίκο. Να περιμένεις. Τι να περιμένω. Τίποτα. Καλά. Δεν έχω ήχο, να βάλω στο τρομάζει, ξέρω εγώ. Πειράζει, καλή συνέχεια. Γιάσκα! Τρομοκράτες θα κάνει! Τζοάννα, καλή συνέχεια. Θα τα πούμε εμείς μετά. Όχι στο chat γιατί σε γράφω και δεν θα σου κάνω και μωρά. Τζοάννα, σε μισώ τόσο πολύ που θα αρχίσω μέσα. Και μετά θα σε αφήσω. Μέσα! Κάναμε το review content. Αρχίδια κάναμε με την Τζορτζίνα. Πιο πολλά μαζί λεφτά βγάλαμε. Άμα σ' αρέσει ο σκύλος σου και την έχει πιο μεγάλη, πήγαινε με αυτόν, μη μου πρίζεις το παπάρι. Αυτή έχω εγώ και άμα σ' αρέσει την τρως. Άμα δεν θέλεις τα αρχίδια μου εγώ. Τζοάννα πήγε στη Ρόδο για να βρει δουλειά. Δουλεύει σε ζώνη, σας λέει όλους ψέματα. Τι? And that's a fact. Τι? And that's a fact. Τι? And that's a fact. Αλήθεια? And that's a fact. Η Τζοάννα δεν έχει το Θεό της, έβρισε την τουαλέτα μου. Όχι, δεν θα έρθει σπίτι μου, δεν θα γίνεις η γυναίκα μου. Λέει ότι έχω σπάσει το celibacy, and that's a lie. Επειδή είδε την Τζορτζίνα να είναι κάτω, να μου τον πει πιλάει. Θέλω τα λεφτά, θέλω πάρα πολλά, θέλω κι άλλα. Όχι, δεν θέλω τα παιδιά, είναι ακριβά. Σου πάει στα αριστερά, σου πάει στα δεξιά. Η Τζοάννα δεν είναι εδώ, δεν είναι πουθενά. Η Τζοάννα μάθησε ένα παιδί με ελμόσυρ πήγε στον Κονίλο. Έχει ένα μήνα να βγάλει βίντεο βρωμίλο. Διάλο. And that's a fact. Προδότη. And that's a fact. Τζοάννα κάνει stream επειδή εγώ της... Ρε μαλάκα, γιατί? Πού κολλάει αυτό τώρα? Τι λέει ο τύπος? Της έκανα raid. Όλη μέρα μη... And that's a fact. Προδότη. Τα δεξιά η Τζοάννα Γιατί προδότης, πού κολλάει αυτό? είναι εδώ, δεν είναι πουθενά. Η Τζοάννα μάθησε ένα παιδί με ελμόσυρ πήγε στον Κονίλο. Αν θες ένα παιδί με έλμος πήγαινε στον Κονίλο. Έχει ένα μήνα να βγάλει βίντεο βρωμίλο. Τι ένα μήνα να βγάλω βίντεο ρε μαλάκα? Αρχικά βγάζω βίντεο τη Δευτέρα. Τι θα λέει τότε το τράχ, θα το αλλάξει? Πριν 6 μέρες. Έχω βίντεο κλιπ πριν 6 μέρες. Και βίντεο πριν 3 εβδομάδες κανονικό στο YouTube και άλλο βίντεο κλιπ πριν 3 εβδομάδες. Αυτό δεν είναι double emotion. Τι μου λέει τώρα ο τύπος? Διάλο. And that's a fact. Βρωμίλο. Διάλο. Παιδί με ελμόσυρ πήγε στον Κονίλο. Έχει ένα μήνα να βγάλει βίντεο βρωμίλο. Αυτό είναι το αντίθετο του split facts. Είναι split lies. Ο Χάκη. Αυτή τη στιγμή κάνει split lie. Αυτή είναι ψέματα. Διάλο. And that's a fact. Προδότη. And that's a fact. Τζοάννα κάνει stream επειδή εγώ της έκανα raid. Όλη μέρα μιλάει και λέει. Κάθομαι και τώρα και στρίβω. Άμα θέλω να σωληνίσκω. Ανοίγω το κινητό μου και host βρίσκω. Στέλνει όλη μέρα μηνύματα, αλλά δεν της απαντάω. Άμα θέλω το πιάνω και το πετάω. Εσύ το PC μου με λέει και πρεζάκια. Όχι Τζοάννα, μην μου μιλάς άλλο, δεν θα σου κάνω παιδάκια. Θα γυρίσαμε. Αχα, εντάξει, καβλώσαμε. Αχα, εντάξει, τον παίξαμε. Αχα, εντάξει, τυχήσαμε. Αχα, εντάξει, γυρίσαμε. Αχα, W το ζήσαμε. Αχα, Τζοάννα τυχήσαμε. Αχα, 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 αχα,
Είπα το R-word, θα πω και το L-word. Παίρνει η Τζοάννα στο τηλέφωνο, γαμό! Έλα. Τι γίνεται? Ήταν βαρύ. Δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση της Τζοάννας τώρα. Τη γάμισε. Οκ, με ανέφερε και εμένα. Τον ντότζαρα κάπως, ήταν λίγο ξόφαλση. Ήταν 2 μπάρες, οκ. Δεν χάλασε ο κόσμος, φίλοι είμαστε με το χάκι. Αλλά η Τζοάννα τη γάμισε. Λούσιφερ